Καλημέρα σας από την όμορφη Κύθινο. Σήμερα θα φτιάξουμε έναν νοστιμότατο κορμό. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι 160 γραμμάρια άχνη ζάχαρη, 400 γραμμάρια πτή-μπερ Παπαδοπούλου, 170 γραμμάρια βούτυρο λιωμένο, 1 με 2 χούφτες κοπανισμένο καρύδι, 50 γραμμάρια κακάο, κρέμα γάλακτος και προαιρετικά λίγο κονιάκ. Ξεκινάμε σπάζοντας τα μπισκότα. Παίρνουμε ένα βαθύ σκεύος και λιώνουμε το βούτυρο. Καθώς λιώνουμε το βούτυρο, ρίχνουμε και την άχνη. Κατόπιν το κακάο και ανακατεύουμε. Προσθέτουμε την κρέμα γάλακτος και ανακατεύουμε έως ότου ομογενοποιηθεί. Προσθέτουμε κονιάκ κατά την κρίση μας. Σβήνουμε το μάτι και το αφήνουμε λίγο να κρυώσει. Προσθέτουμε τα καρύδια στα σπασμένα μπισκότα. Στη συνέχεια προσθέτουμε το μείγμα και ανακατεύουμε. Απλώνουμε μία λαδόκολλα και βάζουμε τη μισή ποσότητα. Συνεχίζουμε με την υπόλοιπη ποσότητα. Βάζουμε τα ρολάκια 1-2 ώρες στην κατάψυξη μέχρι να παγώσουν. Μετά από 3 ώρες πεντανόστιμο είναι, φτιάχτε το.